Είμαστε εδώ στην εκκλησία της Αγίας Μαρίνας στην Ηλιούπολη, στο φιλόξενο αυτό ιερό ναό, όπου θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε με τον Γέροντα Νεκτάριο Μουλατσιώτη. Γέροντα, σας ευχαριστούμε που αποδεχτήκατε αυτή την πρόσκληση. Να είσαι καλά, Δημήτρη μου, και εγώ σε ευχαριστώ. Πιστεύουμε ότι θα έχει ενδιαφέρον η συζήτηση και θα υπάρχουν πολλά θέματα που θα αναλύσουμε. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με κάτι γενικού περιεχομένου. Μπήκαμε στο 2014, πριν από λίγες μέρες. Παρ' όλα αυτά, η ελληνική κοινωνία εξακολουθεί να βιώνει μια μεγάλη κρίση. Φτώχεια, ανεργία, προβληματισμός για το μέλλον. Τι φταίει, ποιες είναι οι αιτίες αυτής της κρίσης που συνεχίζεται? Παρότι μπήκαμε σε νέο χρόνο και θα έπρεπε να υπάρχει μια ελπίδα στον κόσμο να αλλάξει. Καταρχάς να πούμε ότι πίσω από κάθε θλίψη, πόνο, αρρώστια, φτώχεια, δυστυχία, θάνατο, οι άνθρωποι αναπέμπουν ένα γιατί στο Θεό. Το ζήτημα δεν είναι να αναπέμψω ένα γιατί στο Θεό. Είναι βλασφημία το να ερωτήσω το Θεό γιατί, Θεέ μου. Αντίθετα πρέπει να πω γιατί σε μένα, Θεέ μου, και να ψαχτώ εγώ να δω το γιατί εγώ περνάω αυτή τη θλίψη, τον πόνο, τη φτώχεια, την κρίση, τον καρκίνο, το θάνατο. Να αναζητήσω ο Θεός γιατί μου έστειλε αυτή τη δοκιμασία. Αν αναζητήσω το γιατί ο Θεός μου έστειλε αυτή τη δοκιμασία, θα βρω μέσα μου ποια είναι η αιτία. Μόλις διορθώσω την αιτία, αυτομάτως διορθώνεται και ο πόνος, η θλίψη, και έχουμε το θαύμα. Όταν θέλει ο Θεός και είναι μέσα στο θέλημά Του. Λοιπόν, επομένως πίσω από την κρίση πρέπει κανείς να αναζητήσει σε εμάς γιατί επέτρεψε ο Θεός να περνάμε αυτή την κρίση. Πού φταίμε? Γιατί κρίση, κρίνω, σημαίνει δικάζω. Έκρινε, λέει, το δικαστήριο και ο τάδε εγκληματίας έφαγε ισόβια. Η δασκάλα έκρινε το μαθητή και του βάλε 5 ή τον έκοψε. Άρα κρίση σημαίνει δικάζω. Γιατί δικαστήκαμε και καταδικαστήκαμε? Κάπου είμαστε ένοχοι. Άρα αναζητείτε πού είμαστε ένοχοι. Ο καθένας πρέπει να αναζητήσει τον εαυτό του. Δυστυχώς ο εγωισμός μας, το εγώ μας, δεν μας αφήνει να δούμε, Δημήτρη, ο καθένας που φταίει. Εγώ είμαι εντάξει. Εσύ είσαι εντάξει, λες για τον εαυτό σου. Όλοι μας είμαστε εντάξει. Λοιπόν, από την ώρα που είμαι εντάξει, θεωρώ ότι φταίνει οι άλλοι. Λοιπόν, έτσι δεν επέρχεται διόρθωση. Και δεν επέρχεται διόρθωση διότι αφού δεν βλέπω τα δικά μου τα λάθη, δεν βλέπω την απομάκρυσή μου από το Θεό. Δηλαδή, διαβάζοντας κανείς την Αγία Γραφή, το βλέπει ότι ο Σάκης
ξεφεύγουν οι άνθρωποι από το Θεό, παραχωρεί ο Θεός από την αγάπη Του να συμβεί κάτι ώστε εμείς να επανανύψουμε, να επιστρέψουμε. Αυτό εμείς δεν θέλουμε να το κατανοήσουμε και γι' αυτό η κρίση συνεχίζει και θα συνεχίζεται. Αν και η κρίση πρέπει να πούμε ότι είναι ψεύτικη. Δηλαδή είναι όχι ψεύτικη, τεχνητή, δηλαδή δημιουργήθηκε για κάποιους συγκεκριμένους λόγους να φτάσουμε εδώ. Είναι άλλο θέμα αυτό όμως. Το ζήτημα είναι ότι γιατί ο Θεός παραχώρησε, έστω και τεχνητή να είναι η κρίση, γιατί ο Θεός παραχωρεί να ένας λαός, και λαοί μάλλον, όχι λαός, λαοί να υποφέρουν και να βασανίζονται, και να σας πω ότι θα πάμε χειρότερα, δεν θα πάμε καλύτερα. Είναι ακριβώς το ίδιο αίτιο που είπα για την ημέρα την Κυριακή. Το κράτος κατήργησε την Κυριακή. Δεν διαμαρτυρήθηκα εγώ για την κατήργηση. Άκουσα αρχιερείς που διαμαρτυρήθηκαν. Διαμαρτυρήθηκε και η Αγία και η Ιερά Σύνοδος. Εγώ θεώρησα ότι φταίω εγώ. Τι να διαμαρτυρηθώ? Ενώ την ώρα που ο Χριστός μου λέει θα εργάζεσαι 6 μέρες, την 7η θα πηγαίνεις στο ναό του Θεού να με δοξάζεις και να με ευχαριστείς και μετά να αναπαύεσαι, θα είναι η μέρα της αναπαύσεως, η μέρα του Κυρίου, εγώ εκείνη την ημέρα θεωρώ ότι πρέπει να κοιμάμαι. Άρα λέει ο Κύριος, τι λέτε, σας άφησα 6 μέρες δικές σας, τη Δευτέρα, την Τρίτη, την Τετάρτη, την Πέμπτη, την Παρασκευή, το Σαββάτο, δικές σας, και αφού τις έχετε δικές σας τις ημέρες, κάντε το ό,τι θέλετε. Η 7η ημέρα όμως είναι η μέρα του Κυρίου, το λέει η λέξη. Θέλετε να κοιμηθείτε, κοιμόσαστε, ναι, δεν μου τη δώσατε, μου πήρατε και τη δική μου ημέρα. Όχι, να πάτε για δουλειά, να πάτε για δουλειά. Δεν θα είστε στα κρεβάτια, θα σηκώνεστε και θα δουλεύετε. Είναι και δηλαδή ευθύνες οι δικές μας. Η δική μας ευθύνη είναι. Αν ο Θεός έβλεπε ότι ήμασταν στο ναό και τον δοξολογούσαμε, δεν θα επέτρεπε, δεν θα παραχωρούσε να γίνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, άρα πίσω από κάθε τι που συμβαίνει θα αναζητούμε το δικό μας σφάλμα. Αν αυτό δεν το κάνουμε, ποτέ δεν θα βρίσκουμε λύση, μήτε στο σπίτι μας, μήτε στα προσωπικά μας, μήτε στα εθνικά μας θέματα. Παρ' όλα αυτά, απαραίτητη και ένα που λέτε, υπάρχει βέβαια και η ευθύνη των κυβερνώντων και όσων καθορίζουν τη ζωή μας, επειδή τους έχουμε δώσει εμείς τη δυνατότητα. Θα δείτε τις επόμενες 10-15 μέρες, μάλλον να σας πω ότι μέσα στο 2014 θα δούμε και πρωθυπουργούς στη φυλακή, θα ξεκινήσουν, δεν θα αργήσουν. Δηλαδή και τις επόμενες 10, 15, 20 μέρες θα μπουν βουλευτές, θα μπουν υπουργοί, μπορεί οι πρωθυπουργοί, μπορεί να δείτε τον Βαρδινογιάννη, μπορεί να δείτε Λάτσι, μπορεί να δείτε τον Κοντομινά, μπορεί να δείτε, αναφέρομαι σε διάφορα ονόματα επιχειρηματιών. Θα τους δείτε έναν, χωρίς, επειδή αναφέρομαι σε ονόματα, δεν εννοώ ότι κάτι ξέρω για τον καθένα, αλλά επειδή είναι μεγαλοεπιχειρηματίες, θα δείτε ότι θα χτυπηθούν, γιατί είναι σχέδιο. Όλοι αυτοί θα χτυπηθούν. Όλοι. Και από του χρόνου, το 2015, θα δείτε 200 δημάρχους φυλακή θα βάλουν και καμιά εκατοσταριά νομαρχαίους. Δηλαδή ένα πέρα το δικαστήριο. Και θα έχουμε έπαρχο. Από το 2015 η Ελλάδα σταματάει να είναι κράτος. Θα είμαστε υπό την κυδαιμονία της Γερμανίας. Δηλαδή θα διορίσουν αυτοί έναν έπαρχο, κανονικά έπαρχο. Και ο πρωθυπουργός τι ρόλο θα έχει? Από το 1996, διαβάστε το βιβλιαράκι που έχουμε γράψει, η Ελλάδα θα γίνει επαρχία. Και μάλιστα γράφω επαρχία Ελλάδος, έπαρχος Κώστας Σιμίτης, Κωνσταντίνος Καραμαλής, τα ονόματα των πολιτικών είχα βάλει τυχαία. Λοιπόν, όπως από το 2008 γράψαμε στο περιοδικό μας Ορθόδοξη Μαρτυρία ότι από το 10 θα ξεκινήσει η κρίση και θα έρθουν τα πάνω κάτω και θα κρατήσουν για 4-5 χρόνια. Το 15 τελειώνουν, θα μας έχουν 5 χρόνια θα κρατήσει. Το γράφουμε από το 8, όχι τώρα, δεν κάνω τον προφήτη. Ναι. Ούτε όταν τα έγραψα από το 96 κάνω τον προφήτη. Απλώς ήταν οι πληροφορίες που έχω.
και οι πληροφορίες που έχω μου βγαίνουν. Θα δείτε λοιπόν σε λίγο καιρό ότι θα οδηγήσουν την Ελλάδα μέχρι το 15 στη δεκαετία και στη φτώχεια του 50. Το ζήτημα είναι ότι αυτοί το κάνουν σχεδιασμένα και θα οδηγήσουν μετά την ενοποίηση των κρατών, των τραπεζών, και είπα των κρατών, βαδίζουμε για την ενοποίηση, ήδη κατεβήκαν στα 500 ευρώ, το γράψαμε και όλο στο διαδίκτυο. Λοιπόν, μόλις γίνει η ενοποίηση των τραπεζών με την Ευρωπαϊκή, γράφε Εβραϊκή Τράπεζα, αυτομάτως θα καταργηθεί σε λίγο και το χρήμα. Θα μπούμε αυτομάτως στην αχρήματη κοινωνία και σε λίγο στο χέρι. Και θα γίνει και θα καταργηθούν και τα κράτη κιόλας και τα έθνη. Γιατί σας είπα επαρχία Ελλάδος? Σας είπα το 15. Αυτό θα γίνει βέβαια και στις άλλες χώρες, όχι μόνο στην Ελλάδα. Εννοείται. Απλώς ίσως στις χώρες που έχουν κρίση, ίσως επιταχυνθεί και... Έτσι. Ξεκινάνε από εμάς. Εάν το μοντέλο πετύχει σε εμάς, θα ξεκινήσουν την Ελλάδα. Εάν πετύχει και τους πηγαίνει πολύ καλά, θα προχωρήσουν. Άρα λοιπόν όμως το ζήτημα είναι ότι, επαναλαμβάνω, το γιατί ο Θεός παραχώρησε σε εμάς. Και παραχώρησε διότι ξεφύγαμε. Κλήρος, ξέφυγε η Εκκλησία δηλαδή σαν κληρική, λαός, άρχοντες, πολιτικοί. Κάθεται, όπως έλεγε ο γέροντας Παΐσιος, κάθεται η μέλισσα επάνω στην ακαθαρσία. Όχι. Όταν εμείς γίναμε μια μεγάλη ακαθαρσία, η μέλισσα είναι η Θεία Χάρις. Μπορείς επάνω σε αυτό το λαό να καθίσει η Θεία Χάρις? Όχι. Αν φύγει η Θεία Χάρις όμως, τότε μας πήρε ο διάολος και μας σήκωσε. Αυτό που ακριβώς γίνεται. Πάμε κατά διαόλου. Όταν πάει μια οικογένεια κατά διαόλου, ποτέ, Δημήτρη, δεν λες ότι αυτή η οικογένεια βρίσκεται κάτω από τη σκέπη του Θεού. Βρίσκεται κάτω από τη σκέπη του Θεού. Ποτέ δεν το λέμε. Αφού βλέπεις ότι η οικογένεια πάει κατά διαβόλου. Την πήρε ο δαίμονας και τη σήκωσε την οικογένεια. Και γιατί λέμε την πήρε ο δαίμονας και τη σήκωσε? Επειδή ο διάβολος σήκωσε τον Χριστό από την έρημο και τον έβαλε πάνω στο πτερίγιο του ναού του Σολομώντα. Άρα μπορεί να πάρει ολόκληρο έθνος και να σηκώσει. Λοιπόν, γιατί απομακρυνθήκαμε. Απομακρύνθηκε η Θεία Χάρις από εμάς, ή καλύτερα εμείς απομακρυνθήκαμε από τη Θεία Χάρη, από την ομπρέλα που μας σκέπαζε. Φανταστείτε ότι έχετε μια ομπρέλα εδώ και ενώ είστε κάτω από την ομπρέλα, ό,τι και να γίνεται, βρέχει, χιονίζει, είσαι κάτω από την ομπρέλα. Εάν πας όμως και πας παραπέρα, θα βραχείς. Αυτό κάναμε εμείς. Ενώ είχαμε την ομπρέλα, φύγαμε και τελείωσε. Στην ακαθαρσία λοιπόν δεν κάθεται η μέλισσα. Άρα επάνω στην ακαθαρσία δεν έρχεται στη βρωμιά μας, δεν έρχεται το Πανάγιο Πνεύμα. Με αποτέλεσμα να οδηγούμε από το κακό στο χειρότερο, και γι' αυτό το παραχώρησε ο Θεός. Θέλουμε να σωθούμε, ας κηρύξουμε μετάνοια. Δεν το κάνουμε. Δεν το κάνουμε. Δεν κηρύσουμε μετάνοια. Και αν κηρύσουμε μετάνοια, δεν το πιστεύουμε. Αφού συνεχίζουμε και ζούμε όπως πριν. Και χειρότερα. Έτσι. Άρα θα μας πάει ο Θεός, θυμηθείτε το, μέχρι την κατάσταση του 50. Την κατάσταση του 50. Θα βιώσουμε ξανά τη φτώχεια του 50. Εδώ βέβαια υπάρχουν και οι ευθύνες της Εκκλησίας, των ιερέων, των ιερωμένων, των ιεραρχών, οι οποίοι δεν επιμένουν το λαό όπως πρέπει. Τα είπαμε, τώρα τα λέγαμε. Εσείς μιλάτε, ας πούμε, λέτε αυτά που λέτε, αλλά ελάχιστοι ιεράρχες, έτσι, ή και ιερωμένοι ακόμα στις εκκλησίες υψώνουν τη φωνή. Αφού είπαμε έχουμε απομάκρυση. Μα και τον δηλαδή, εάν τα λέγαμε και τα εφαρμόζαμε, Δημήτρη μου, είπαμε δεν θα τα είχαμε αυτά. Άρα είπαμε απομάκρυση κλήρου, λαού, αρχόντων. Τέλος. Γιατί ο κόσμος ψάχνει κάπου να στηριχτεί, και όταν βλέπει ότι και στην εκκλησία μέσα δεν υπάρχει ένα στήριγμα, πέρα από τη φιλανθρωπία που γίνεται, καλώς γίνεται, δεν είναι μόνο αυτός ο ρόλος της εκκλησίας, έτσι, δηλαδή να δώσει ένα πιάτο. Πάλι το ίδιο λέμε. Ναι. Πάλι το ίδιο. Από τη στιγμή που απομακρύνθηκες από το Θεό, και γι' αυτό είπε κάποια στιγμή ο Αρχιεπίσκοπος ότι η κρίση είναι πνευματική πρώτα. Τι εννοούσε? Ξεφύγαμε από το Θεό μας. Ξεφύγαμε από το Θεό μας. Το πιάτο το φαγητό που δίνουμε σαν ενορία, σαν μοναστήρι, σαν εκκλησία γενικά, είναι καρπός της αγάπης που έπρεπε να είχαμε. Μας σκεφτόμασταν τόσο καιρό τον συνανθρωπό μας.
Θα σας πω το εξής. Εδώ είναι η ενορία μου εμένα, έτσι. Δηλαδή εδώ μεγάλωσα, στην Αγία Μαρίνα. Λοιπόν, σας διαβεβαιώνω ότι μένει ο αδελφός μου εδώ και έρχομαι και μένω όταν έρχομαι από το μοναστήρι στην Αθήνα, και είναι η πρώτη φορά που είπα και στον αδελφό μου και στην ύφη μου ότι όταν βγαίνετε στο μπαλκόνι να κοιτάτε τους γείτονες απέναντι, να δείτε το βράδυ ανάβει το φως τους, ανάβει το βράδυ το φως. Αν δεν ανάβει, του λέω, αδελφέ, του λέω, σημαίνει ότι ο γείτονάς μας δεν έχει ρεύμα, άρα σημαίνει πεινάει και δεν βγαίνει να μας το πει. Του λέω, ειδοποίησέ με, ενημέρωσε τη γειτονιά να του συνδέσουμε το ρεύμα. Μπορεί να κινδυνεύει να του πάρουν το σπίτι, να μαζευτεί η γειτονιά να το κάνουμε. Να βγαίνεις κάθε βράδυ, του λέω, στο μπαλκόνι, και το είπα και στην ύφη μου, να κοιτάτε τα σπίτια της γειτονιάς. Αυτό δεν το είχα κάνει ποτέ μου. Αυτό γενικώς δεν το έχουμε κάνει όλοι μας. Γιατί είχαμε ξεχάσει τον αδελφό μας. Τον αδελφό μας. Αγάπα τον πλησίον σου σαν τον αδελφό σου. Ο καθένας μας είχε βολευτεί και συνεχίζουμε στη βόλεψή μας, και γι' αυτό παραχωρεί ο Θεός. Τώρα που παραχωρεί ο Θεός να ζούμε φτωχικά, κοιτάμε. Τώρα μου ήρθε και είπα στον αδελφό μου, πριν γιατί δεν το είχα σκεφτεί, γιατί δεν είχα κάνει κίνηση για τον εαυτό μου. Δεν είμαι λοιπόν ένοχος. Δεν είμαι ένοχος. Άρα λοιπόν, όταν εγώ είμαι ένοχος σαν κληρικός, πώς μπορώ να απαιτήσω από το λαϊκό να έχει σκεφτεί τον αδελφό του? Και αν του το έλεγα στο κήρυγμα, θα έλεγε από μέσα, παπά μου, εφήρμοσε τα πρώτα μόνος σου και μετά μου λες εμένα. Αλλά δυστυχώς δεν το κάναμε. Τώρα ήρθε η ώρα που θέλοντας και εμείς μας οδηγεί ο Χριστός να το κάνουμε. Θέλοντας και εμείς. Λοιπόν, διάβασα, η αλήθεια είναι η πραγματικότητα, ότι στο ίντερνετ, και γέλασα κιόλας λιγάκι, ότι κάποιος μου ζήτησε να έρθει και λέει στο μοναστήρι και του είπα ότι πεινάμε. Ναι, αυτό είναι αλήθεια αυτό. Ένα ωραίο αστείο. Κάποιος το έβγαλε, μια εφημερίδα πατρινή το έβγαλε, ναι. Δεν ξέρω. Ο κόσμος της ενημέρωσης. Ναι. Που σας ζήτησε δεν έχω να έρθετε και δεν έχω υπόψη. Δεν έχω κάνει υπόψη. Χώρο και φαγητό. Με αυτό... Και χώρο έχω και φαγητό έχω. Φαγητό θα φάει. Και χώρο και φαγητό έχω. Ας έρθει όποιος θέλει. Να διευκρινίσουμε ότι δεν ψέματα αυτό, έτσι. Γιατί διαδόθηκε παντού και μπορεί κάποιος να πιστεύει. Το διαδίκτυο, επίτρεψέ μου να σου πω, είναι ένα κουρείο. Ο καθένας μπορεί να μπαίνει και να γράφει ό,τι θέλει. Στο κουρείο μπαίνεις και αφήνεις την τρίχα σου. Ο καθένας πρέπει να ελέγχει, γιατί δεν σημαίνει ότι γράφεται στο διαδίκτυο. Μπαίνει στο διαδίκτυο, ο ένας μπορεί να παρουσιάζει το μουλατσιώτη σαν διάβολο, ο άλλος μπορεί να τον παρουσιάσει σαν Άγιο. Ποια είναι η πραγματικότητα? Ο ένας μπορεί να σου λέει έτσι για τον Α, ο άλλος να σου λέει Β. Άρα λοιπόν το διαδίκτυο δεν είναι έγκυρη πληροφορία που σου δίνουν. Θέλει να ταυτοποιηθεί, να ελεγχθεί και ούτω καθεξής. Λοιπόν, πιστεύετε ότι βγήκε αυτή η πληροφορία για σας συγκεκριμένα? Πού να ξέρω. Πού να ξέρω. Έχει στο σπίτι, πουλάει το όνομά μας. Εγώ δεν φανταζόμουν ότι ακόμα θα ασχολούνται. Λοιπόν, ο καθένας έχει το δικό του σκεπτικό. Εντάξει, δεν μας κατηγορήσαν οι άνθρωποι, να είναι καλά. Να επανέλθω λίγο στο... Εγώ έψαξα όλα τα email μου όμως, ναι. Γιατί καμιά φορά στα email απαντάνε και οι μοναχοί. Δεν απαντάω απευθείας πάντοτε εγώ. Και λέω πως απάντησε, λέω κάποιος. Δεν μπόρεσα να βρω τέτοιο email που λέει ότι το απαντήσαμε. Λοιπόν. Να επανέλθουμε λίγο που είπατε ότι έχουμε ευθύνες συνολικά ως κοινωνία. Είδαμε τώρα αυτό που έγινε στο Άργος Ορεστικό με τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ που διακομώντησε τη διακοινωνία. Εγώ θέλω να σταθώ εκτός από αυτό που έκανε αυτό, στο οποίο είναι κατακριτέο, στη στάση του κόσμου γύρω. Δηλαδή γλεντούσαμε τα καρναβάγια, έτσι. Και τώρα που να θα ξεκινήσουν και άλλα καρναβάγια. Δηλαδή πώς θα αποτρέψουμε τον κόσμο να του πούμε ότι αυτό, η συμμετοχή στα καρναβάγια, εκτός από μη χριστιανική, είναι κάτι που σε γελιοποιεί ως άνθρωπο δηλαδή και ως άτομο. Αφού είμαστε μόνοι μας σε ένα καρναβάλι, μασκαράδες καθημερινοί, αφού υποκρινόμαστε, ποιος δείχνει το καλό του πρόσωπο? Μέσα προχθές το έκανα το κήρυγμα.
Λέω, έρχεστε όλοι μέσα στην εκκλησία, μου κάνετε τους θεούσιδες, εσείς τις θεούσες, μακριούς σταυρούς, όλοι μας δηλαδή. Το ζήτημα είναι, μπορεί να μου πείτε, πως όταν βγαίνετε από την πόρτα του ναού ή την πόρτα του μοναστηριού, ποια είναι η ζωή σας, ποια είναι η ζωή μας? Υπάρχει καμία σχέση αυτό που βλέπω μέσα στην εκκλησία, μέσα στο μοναστήρι και μέσα στους ναούς τις Κυριακές ή στις γιορτές? Αυτός ο κόσμος που κάτι ευλαβικά προσεύχεται, κάνει το σταυρό του, γονατίζει, και ξαφνικά όταν βγαίνει έξω από την πόρτα του ναού βλέπεις έναν άλλον άνθρωπο που δεν έχει καμία χριστιανική αρχή επάνω του, ζει μόνο για το εγώ του. Από εκεί και πέρα είναι ένα καρναβάλι αυτό, ένα καθημερινό καρναβάλι. Αυτός ο άνθρωπος, όπως τότε, θυμάμαι, εσύ δεν το θυμάσαι, αλλά είχε παιχτεί το έργο ο Άγιος Πρεβέζης. Ένα έργο είχε παιχτεί ο Άγιος Πρεβέζης, διακομωδούσε το Μητροπολίτη Πρεβέζης. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, το ζήτημα είναι ότι πήγαινε κόσμος, ουρά, να το δει. Γιατί? Διότι αυτό που έδειχνε και έκανε δήθεν ότι μη είχε εδώ ο Μητροπολίτης, αυτό το έκανε όλη η Ελλάδα. Οπότε σου λέει, επιβεβαίωνε και δικαίωνε τον εαυτό του. Και γι' αυτό το έργο είχε ουρά. Άρα γιατί πάει ο κόσμος στο καρναβάλι? Δικαιώνεται από αυτό που βλέπει, αυτοδικαιώνεται. Και όλοι σου λέει, μα έτσι είναι η κοινωνία. Αυτή είναι η αυτοδικαίωση. Αυτή είναι η αυτοδικαίωση. Για τη βλασφημία στα θεία θέλω να μιλήσουμε, γιατί ξέρετε και εσείς που θέλετε. Όλη μας η ζωή είναι μια βλασφημία. Όχι, εννοώ ότι η βλασφημία συγκεκριμένα που υπάρχει στην Ελλάδα. Λοιπόν, εσείς έχετε πάει και στην Κύπρο αρκετές φορές. Εκεί, επειδή έχω πάει και εγώ, δεν υπάρχει βλασφημία στα θεία. Όχι. Είναι μόνο στην Ελλάδα. Δηλαδή, όχι μόνο δεν υπάρχει, αλλά η Κύπρος, πρέπει να πω το εξής, ότι θυμήθηκα όταν πήγα και βρήκα την ευλάβειά τους. Φυσικά αυτό είναι μετά τον πόλεμο, δεν ξέρω πως ήταν πριν τον πόλεμο που είχαν και χάθηκε η μισή Κύπρος. Μικροί μεγάλοι τρέχαν, με το που φτάσαμε στο αεροδρόμιο και κατεβήκαμε με τους πατέρες, να σπαστούν το χέρι, να το φιλήσουν, όχι να κάνουν, να σκύψουν, να φιλήσουν το χέρι. Μπήκα στις εκκλησίες τους μέσα και είδα πάνω από 1000 άτομα να εκκλησιάζονται. Πάνω από 1000 άτομα. Και οικογένειες να πηγαίνουν με τα μωρά τους, να κοινωνούν, να έχουν τον γεροντά τους, να έχουν τον πνευματικό τους. Λοιπόν, αυτό ίσως ήταν αποτέλεσμα του πολέμου. Και είδα τα σπίτια τους μέσα γεμάτο από εικόνες. Το αντίθετο ακριβώς βλέπετε ότι στην Ελλάδα ψάχνουμε ιδιαίτερα τα καινούργια σπίτια να βρούμε που έχουν εικονοστάσεις. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι η απομάκρυνση η οποία οδηγεί στη βλασφημία του Θεού, οδηγεί όχι μόνο στα έργα μας και στα λόγια. Θέλω λίγο, επειδή είπαμε για τους επιχειρηματίες που είπατε πριν που μπορεί να πάνε φυλακή, ένας από αυτούς είναι ο κύριος Κοντομινάς, ο οποίος είχε δημιουργήσει το σκάνδαλο, το υποθέμενο του βατοπεδίου. Μάλιστα προημερών ένας από τους υπαλλήλους του τότε, ο δημοσιογράφος Βαξεβάνης, καταδικάστηκε σε 10.000 πρόστιμο επειδή συκοφαντούσε τη Μονή. Η Μονή δεν είχε ζητήσει χρηματική καταδίκη. Το τα επιδίκασε. Αυτό ας πούμε είναι ανθρώπινη δικαιοσύνη βέβαια αυτή οι καταδίκες, αλλά είναι ίσως και μια θεία δίκη εναντίον αυτών που σε αυτό το θέμα έριξαν τόνους λάσπης και εναντίον όλου του Αγίου Όρους, όχι μόνο εναντίον της Μονής Βατοπεδίου. Ξέρετε, στο χριστιανισμό και γενικά υπάρχει ο νόμος του Θεού. Πνευματική νόμη. Ο πνευματικός νόμος, ό,τι και να κάνεις θα δουλέψει. Εάν βλάψεις, εάν αδικήσεις, είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως. Αν βλάψαμε, αδικήσαμε, φύγαμε από το Θεό, πρέπει να αναζητήσω εγώ που φταίω. Όταν αναζητήσω, αν ο Μπαξεβάνης και οποιοδήποτε άλλος πίσω από αυτό που παθαίνει λέει, Θεέ μου, γιατί το έπαθα, γιατί παραχώρησες, Θεέ μου, να μου έρθει ένας καρκίνος, γιατί, Θεέ μου, πέθανε το παιδί μου, γιατί, Θεέ μου, που φταίω εγώ δηλαδή, τότε θα βρω το αίτιο. Και τότε έρχονται τα δάκρυα, τότε γεννιέται η μετάνοια.
Αλλά αυτό για να τα αποκτήσω πρέπει να βγω έξω από το εγώ μου και να αποκτήσω την Αγία Ταπείνωση, την οποία δεν την έχουμε. Εσείς επειδή έχετε γνωρίσει τον Γέροντα Εφραίμ από κοντά, είναι έτσι αυτός που παρουσιάζονται, δηλαδή, να μην πω τώρα τις λέξεις, δεν χρειάζεται, αυτά που λέγανε, τι άνθρωπος είναι, δηλαδή, πείτε μας δυο λόγια έτσι γενικά. Είναι δυνατόν πίσω από έναν άνθρωπο ο οποίος έχει 130 περίπου μοναχούς και χιλιάδες πνευματικά παιδιά, βλέπετε ομιλεί και γεμίζουν ναοί, αίθουσες κτλ. Είναι δυνατόν όποιος έχει πνευματικά μάτια μπορεί και βλέπει κάτι άλλο, βλέπει αυτό που δεν βλέπει ο κοσμικός. Δηλαδή τι βλέπει? Ποιοι άνθρωποι συγκεντρώνανε στα μοναστήρια τους και τα κάναν λαύρες? Ένας Μέγας Αντώνιος, ένας Μέγας Παΐσιος, ένας Μέγας Θεοδόσιος, ένας Σάββας Υγιασμένος. Είναι δυνατόν λοιπόν, αν επρόκειτο περί απατεώνος, αν επρόκειτο περί ανθρώπου έτσι όπως τον παρουσιάζουν είτε στο διαδίκτυο, όλοι αυτοί είναι βλαμμένοι, χιλιάδες και οι μοναχοί και οι απ' έξω και όλο το Άγιον Όρος και όλοι οι δίθεν υπουργοί που τους ξεγέλασε, που αποδεικνύουν ότι τους ξεγέλασε. Πώς αυτοί οι άνθρωποι μαγνητίζονται αν δεν υπάρχει Θεία Χάρις και αγιότητα στο πρόσωπό του? Όταν ανάψεις μια λάμπα, μαζεύονται το καλοκαίρι πεταλουδίτσες δίπλα. Άρα όταν είσαι φως, μαζεύονται δίπλα χιλιάδες πεταλουδίτσες. Άρα λοιπόν η ζωή του είναι φως και γι' αυτό δεν βρήκαν. Πέταξαν λάσπη αλλά δεν βρήκαν. Είναι επομένως μια σύγχρονη, θα έλεγα, αγιασμένη μορφή. Αυτό ίσως κάποιους ενοχλεί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ αυτό βιώνω, αυτό ζω και αυτό βλέπω. Και νομίζω ότι αυτό το βλέπουν και οι μοναχοί του, το έχουν δει και είναι παράξενο πως ένα τέτοιο σκάνδαλο εντός εισαγωγικών δεν δίχασε την αδελφότητα. Ή δεν έφυγαν μοναχοί. Τόσα άτομα κιόλας. Ή δεν έφυγαν μοναχοί. Και αν σκεφτούμε ότι μες στην Ελλάδα είναι το μεγαλύτερο μοναστήρι πληθυσμιακά. Δεν έχουμε αλλού γέροντα. Το είχαμε στο Άγιον Όρος μόνο όταν ήταν ο γέρον Εφραίμ ο Αριζονίτης. Ναι. Τότε το είχαμε. Τώρα γιατί έχουμε μόνο το γέροντα Εφραίμ? Δεν θεωρώ λοιπόν ότι είναι τυχαίο αυτό. Υπάρχει χάρις Θεού και γι' αυτό τρέχουν όλοι. Δεν μπορεί όλοι αυτοί να είναι βλαμμένοι και κάποιοι να είναι οι έξυπνοι. Και εδώ να πούμε ότι κάθε φορά που εγώ προσωπικά επισκέπτομαι το Βατοπέδι βλέπω περισσότερους προσκύτητες. Έτσι. Και όχι μόνο από Ρωσία που λένε μερικοί ότι και μόνο Ρωσία. Από όλες τις χώρες. Δηλαδή... Από όλες τις χώρες. Η φήμη του έχει φτάσει σε όλες τις χώρες. Τυχαίο? Επιτρέπει ο Θεός δηλαδή ένας πατεώνας να μεγαλουργεί? Όχι. Λοιπόν, είστε κι εσείς ηγούμενος στη Μονή Αγίου Αυγουστίνου και Σεραφείμ του Σάροφ που βρίσκεται στο Τρίκορφο Φωκίδος. Εσείς πώς αποφασίσετε να ιδρύσετε μοναστήρι? Και θέλω να μου πείτε αν ισχύει αυτό που διάβασα στην ιστοσελίδα του μοναστηριού, ότι ιδρύθηκε μέσα στην κατασκήνωση που προϋπήρχε του μοναστηριού. Προϋπήρχαν κατασκηνώσεις της Αγίας Μαρίνας εδώ. Λοιπόν, ιδρύθηκε εκεί. Να πω το εξής, ότι έχουμε 19 μοναχούς μορφωμένους, επιστήμονες και δοκίμους έχουμε με τη βοήθεια του Θεού. Και έχω και γυναικείο μοναστήρι. Ναι, το Αγίου Νεκταρίου. Του Αγίου Νεκταρίου. Έχω περίπου κοντά μου πάνω από 40 άτομα. Πάνω από 40 άτομα. Τα οποία διάλεξαν, γιατί αυτό όταν πηγαίνουμε σε ένα μοναστήρι, επιλέγουμε τον γέροντα, ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να με οδηγήσει στη Βασιλεία των Ουρανών. Όταν πάω σε ένα μοναστήρι, διαλέγω. Γιατί σε αυτόν τον άνθρωπο θα δώσω την ψυχή μου, θα παραδώσω την ψυχή μου, αυτό του κάνω τυφλή υπακοή. Άρα λοιπόν εγώ έχω πάνω από 40 ανθρώπους, νέους, νέες, οι οποίοι ήρθαν και μου είπαν: γέροντα, σε εμπιστευόμαστε,
ανάλαβε την ψυχή μας να την οδηγήσει στον παράδεισο. Και αυτό είναι το χρέος μου να κάνω. Λοιπόν, η προσπάθεια όλη ξεκίνησε από τότε που ήμουν εδώ στην Ηλιούπολη και εκεί είχαμε αγοράσει αρκετά στρέμματα γης για να χτιστούν οι κατασκηνώσεις. Είναι πάρα πολλά στρέμματα, γύρω στα 100, οπότε αφήσαμε γύρω τα 50 στην κατασκήνωση και τα υπόλοιπα 50 χτίσαμε το μοναστήρι. Έτσι λοιπόν, γιατί αυτό ήταν το όνειρό μου. Εγώ υπήρξα ο πατήρ Δημήτριος εδώ που ήταν προϊστάμενος και εφημέριος, ήταν πνευματικό παιδί του Γέροντα Αυγουστίνου του Καντιώτη, ναι. Είναι πάνω ο πρώτος ιερεύς. Λοιπόν, πατήρ Δημήτριος Παπαντώνης ήταν το όνομά του, ο οποίος έκτισε και την Αγία Μαρίνα εδώ που είμαστε. Λοιπόν, είναι και ο ιδρυτής της, τα λέγαμε, της Αγίας Μαρίνας. Ο γαμπρός του είναι ο πατήρ Κυριακός Τσουρός, που είναι στην Ιερά Σύνοδο. Ναι. Και ο πατήρ Στέφανος ο Αβραμίδης, που είναι επίσης εκοιμήθηκε, που ήταν πάλι στην Ιερά Σύνοδο. Επρόκειτο περί Αγίου και ευλαβεστάτου ανθρώπου, ο οποίος με συνέδεσε με τον Γέροντα Αυγουστίνο από μικρό παιδί. Έτσι είχα ένα πολύ καλό παράδειγμα ενός πολύ καλού και αγίου ιεράρχου, ο οποίος αυτά που πίστευε τα έλεγε. Φυσικά δεν έγινα ποτέ μέλος της αδελφότητος, αλλά ο Γέροντας Αυγουστίνος με θεωρούσε μέλος και γι' αυτό έλεγε συχνά στις συνάξεις, έλεγε ο Μουλατσιώτης, αν και δεν είναι μέλος, είναι εντός της αδελφότητος. Άλλοι όμως, και προφήτευε τότε, οι οποίοι είναι εντός και είναι μέλη, αυτοί θα βρεθούν εκτός. Ενώ ο Μουλατσιώτης θα μ' αγαπάει μέχρι το τέλος. Το λέγει συχνά. Το ξέρουν όσοι ήμασταν στις συνάξεις, όταν κατέβαινε ο Γέροντας, το ξέρουν. Έτσι λοιπόν συνδέθηκα στα νεανικά μου χρόνια με τον Γέροντα Αυγουστίνο μέχρι και που εκοιμήθηκε. Ταυτόχρονα όμως γνώρισα τον Γέροντα Εφραίμ της Αριζώνας, όταν ήταν γέροντας στο Άγιον Όρος, στη Φιλοθέου, ο οποίος μου έδωσε και τον μπαστούνι του, τη ράβδο του, την μπαστούνα που έχουν οι ηγούμενοι, και μου είπε, πάρ' παιδί μου την μπαστούνα, μάλλον αυτό που σκέφτηκες να μου ζητήσεις, να το πάρεις, πάρ' το, διότι στο μέλλον θα το χρειαστείς. Πράγματι ήθελα κάτι να του ζητήσω για ευλογία, και όταν τον πρώτο είδα είπα θα του ζητήσω την μπαστούνα του. Βγαίνοντας όμως από τη χαρά μου που τον πρωτογνώρισα ως νεαρός, τότε το ξέχασα. Και την ώρα που έφευγα μου λέει, αυτό που σκέφτηκες να μου ζητήσεις, να το πάρεις. Λοιπόν, έκτοτε πήγαινα πολύ συχνά στο Άγιον Όρος, έμενα μαζί του, μιλάγαμε ώρες, με αγαπούσε και τον αγαπώ και συνεχίζω να τον αγαπώ και τον σέβομαι πολύ. Με έκανε να αγαπήσω και τον μοναχισμό. Έτσι αφιέρωσα τη ζωή μου και γι' αυτό το όραμά μου ήταν να χτίσω μοναστήρι. 1, 2, 3 όσα μπορούσα. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα την ίδρυση της Μονής. Το όνειρό μου εκπληρώθηκε. Ποτέ το όνειρό μου δεν ήταν κάτι άλλο, να γίνω αρχιμανδρίτης, να γίνω δεσπότης, ποτέ δεν με απασχόλησε κάτι άλλο. Και γι' αυτό οι κινήσεις που έκανα, γιατί τώρα τελευταία έγινε και ένα θέμα ότι ο Μουλατσιώτης δεν γίνει δεσπότης, σας διαβεβαιώνω, ναι, σας διαβεβαιώνω λοιπόν ότι ουδέποτε πόθησα να γίνω δεσπότης. Αντίθετα, ο μακαριότατος ο Ιερώνυμος μαζί με την Ιερά Σύνοδο με πρότειναν, όπως με είχε προτείνει παλαιότερα ο Φωκίδος, λοιπόν, χωρίς να το ζητήσω. Και η τελευταία φορά με πρότεινε η ίδια η Ιερά Σύνοδος, αλλά η ίδια η ιεραρχία
το απέρριψε το αίτημα. Το απέρριψε, να πούμε, επειδή έκανε ένσταση ο Άγιος Ηλίας και έκανε. Μου φαίνεται. Ναι, εγώ λοιπόν ευχαρίστησα το Μακαριότατο, ευχαρίστησα την Ιερά Σύνοδο, γιατί ήταν κάτι που δεν είχα ζητήσει ποτέ μου και γι' αυτό ούτε μου κόστησε, ούτε στεναχωρήθηκα, ούτε έκανα κάποια άλλη κίνηση. Μένα το όραμά μου ήταν να είμαι μοναχός, να παραμείνω μοναχός, και αν ποτέ ο Θεός ήθελε να με αξιώσει να γίνω επίσκοπος, ειλικρινά σας λέω ότι όταν με πρότεινε, είπα στους πατέρες και στις μοναχές μου, κάντε προσευχή μόνο αν το θέλει ο Θεός. Εγώ τους είπα προσωπικά δεν το θέλω, αλλά επειδή δεν θέλω να κάνω αυτό που εγώ θέλω στη ζωή μου να κάνω αυτό που θέλει ο Θεός, και γι' αυτό αγωνίζομαι. Στο Πάτερ ημών λέω γεννηθήτω το θέλημά σου, Κύριε, δεν λέω γεννηθήτω το θέλημά μου. Άρα λοιπόν προσπαθώ να κάνω αυτό που θέλει ο Θεός, και γι' αυτό είπα, Θεέ μου, εάν πρόκειται και θέλεις να γίνω, σε παρακαλώ, αν θέλεις να γίνω, να μην κάνω πρώτον κακό στην Εκκλησία, γιατί αγαπώ την Εκκλησία μου, να μην κάνω κακό στην Ορθοδοξία μας, να μην κάνω κακό στους ανθρώπους, να μην κάνω κακό γεννόμενος δεσπότης στο μοναστήρι, γιατί μπορεί να φύγω από τη Μονή και να διαλυθεί το μοναστήρι. Όχι. Εάν, Θεέ μου, δεις ότι κάτι τέτοιο πρόκειται να συμβεί, μην επιτρέψεις αυτό που η Ιερά Σύνοδος και ο Μακαριότατος προχωράει, και βρέθηκε ο Άγιος Ηλίας και ο Άγιος Τρίκης και έκανα το σταυρό μου και είπα, δόξα σε ο Θεός, Θεέ μου, με προστάτεψες. Δηλαδή σας έκανε καλό αυτή η ένσταση, ας πούμε, που κατέθεσε αφού αυτό ήταν το θέλημα του Θεού. Ναι, αλλά γιατί ο συγκεκριμένος Μητροπολίτης, έχω διαβάσει και κείμενά του για σας που είναι εντελώς απαξιωτικά. Δεν πειράζει. Που έκανε την ένσταση. Δεν πειράζει. Μήπως είναι το θέμα του δεν μπορεί. Ο Παπουλάκος είναι ένα από τα ζητήματα τα οποία έχει κάνει, και μάλιστα έχω εκδώσει τώρα και ένα βιβλιαράκι, όπου ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ο Βαρθολομαίος, αναγνωρίζει τον Παπουλάκο και τον αποκαλεί ως όσιο και μάρτυρα της πίστεώς μας, και μάλιστα λέει, μακάρι να έχουμε και να είχαμε τέτοιους μοναχούς. Παρεκκλήσει. Και, ορίστε. Έχετε και παρεκκλήσει στο μοναστήρι. Ναι. Λοιπόν, έχει ο Άγιος Θήρας, και μία μικρή περιοδία που έκανα, που ενημέρωσα σε πόσες εκκλησίες βρήκα, λέτε, εικόνες του Παπουλάκου και παρεκκλήσια, σε 20 περίπου ενορίες. Εκεί στην Πελοπόννησο, στην Ηλία. Όχι μόνο στην Πελοπόννησο, μέχρι την Κύπρο βρήκα. Η Μονή Κίκου έχει εικόνα του Παπουλάκου. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι αυτός... και στην Αθήνα μέσα, και στο Χαλάνδρη και στο Περιστέρι και στην Κηφισιά. Λοιπόν, έκανα κι εγώ μία εικόνα του Παπουλάκου, αφού τόσοι ιεράρχες έχουν δώσει ευλογία και έχει γίνει. Γιατί να μην κάνω κι εγώ άλλη μία σε έναν, ο οποίος και ο Οικουμενικός Πατριάρχης μιλά ότι υπήρξε οσιακή μορφή. Που δεν αγιοποιείται βέβαια για άλλους λόγους, πιστεύω. Έτσι, λοιπόν, τώρα ο Άγιος Ηλίας θεώρησε ότι αφού δεν έχει ανακηρυχθεί επισήμως, δεν τα έβαλε με όλους τους άλλους, εδώ είναι το παράξενο, τα έβαλε με μένα. Λόγο. Λοιπόν, οι λεγόμενοι παπαροκάδες, όπως αποκαλούνται, για το οποίο θα μιλήσουμε τώρα,